Αγαπητά μου παιδιά και όσοι βλέπετε το βίντεο αυτό, σας χαιρετώ. Σήμερα θα σας δείξω πώς λύνουμε μία εξίσωση πρώτου βαθμού και θα προσπαθήσω να σας διώξω κάθε φόβο και να σας δώσω τη σιγουριά ότι κάθε άσκηση που λύνεται μπορεί να λυθεί και από εσάς. Θα σας μάθω τη μέθοδο, θα σας μάθω τον τρόπο με τον οποίο οι ασκήσεις θα σας φοβούνται και όχι να φοβάστε τις ασκήσεις εσείς. Και αυτό που λέω το εννοώ. Αρχίζουμε σήμερα το μάθημα, το οποίο είναι Δευτέρας Γυμνασίου, εξισώσεις πρώτου βαθμού. Πάμε να δούμε γιατί ονομάζονται έτσι. Πρώτου βαθμού ονομάζονται διότι ο άγνωστος εδώ που είναι ο Χ είναι υψωμένος στην πρώτη δύναμη, γι' αυτό και βεβαίως δεν φαίνεται. Και εδώ είναι υψωμένος στην πρώτη δύναμη, γι' αυτό και βεβαίως δεν φαίνεται. Αυτές οι εξισώσεις λέγονται πρώτου βαθμού και είναι εξισώσεις ενός αγνώστου και όπως βλέπετε έχουμε έναν άγνωστο σαν γράμμα εδώ και εδώ οπωσδήποτε τον ίδιο ανάγνωστο που είναι το Χ. Αν αργότερα μεγαλώσετε θα μάθετε και εξισώσεις δευτέρου βαθμού, το Χ να είναι υψωμένο στο τετράγωνο ή και θα μάθετε και συστήματα εξισώσεων με δύο αγνώστους ή περισσότερους αγνώστους. Προς το παρόν μένουμε στην εξίσωση πρώτου βαθμού. Όπως παρατηρείτε, η εξίσωση είναι μια μορφή ισότητας. Όπως βλέπετε, το 5χ συν 100 ίσον με το 3χ συν 300. Τι ψάχνουμε δηλαδή? Ουσιαστικά ψάχνουμε να βρούμε για ποιον αριθμό θα ισχύει αυτή η ισότητα και για να γίνω κατανοητός στη θέση του Χ, αν μπει ποιος αριθμός η ισότητα αυτή θα ισχύει, παραδείγματος χάρη, αν βάλω εδώ τον αριθμό 1, δεν είναι, στο Χ θα γίνει 5 επί 1, 5, συν 100, 105. 3 επί 1, 3, συν 300, 303. Άρα το 1 δεν είναι η λύση αυτής της εξίσωσης, λέω κάτι πολύ απλά. Επομένως τι θα κάνω? Θα ψάξω να βρω για ποιο Χ συμβαίνει αυτό. Εδώ να ξέρετε ότι ανάμεσα υπάρχει το επί, το οποίο βεβαίως από κάποια στιγμή και μετά αρχίζει και βγαίνει και παραλείπεται. Εντάξει, παραλείπει, μας έπεισε λίγο ο μαρκαδόρος παραπάνω εδώ, δεν πειράζει, συγχωρέστε με, έβαλα πολύ μελάνι. Πέντε Χ. Εδώ είναι το επί και εδώ είναι το επί. Λοιπόν, δεν θα το βάζουμε από εδώ και στο εξής, απλώς για να δείξω ποια είναι η πράξη που συμβαίνει μεταξύ του 5 και του Χ, είναι ο πολλαπλασιασμός και στην πορεία δεν γράφεται. Αντί να πούμε 5 επί Χ, θα πούμε 5 Χ. Δεν είναι, πώς λέμε, 5 πρόβατα, 5 ξέρω εγώ ας πούμε δέντρα, δεν είναι, 5 Χ. Λοιπόν, στην περίπτωση αυτή όπως είπαμε, ο άγνωστος είναι το γράμμα Χ. Μπορούμε να έχουμε εξισώσεις και με άλλα γράμματα, δεν έχει καμιά σημασία αυτό. Συνήθως και παγκοσμίως χρησιμοποιείται το γράμμα Χ. Τώρα, είπαμε ότι είναι μια ισότητα, η οποία ισότητα ισχύει όμως για μία τιμή του Χ εδώ, ή θα δούμε σε άλλες περιπτώσεις ότι ισχύει για άπειρες τιμές ή σε άλλες περιπτώσεις ότι δεν ισχύει για καμιά τιμή. Προς το παρόν θα δούμε πώς λύνεται μία εξίσωση για την οποία έχω μία λύση. Θα κάνουμε παραδείγματα να βρούμε με άπειρες λύσεις και αυτές που είναι αδύνατες για να λυθούν. Δεν έχουν λύσεις δηλαδή οι εξισώσεις αυτές. Όπως βλέπετε το ίσον χωρίζει την εξίσωση σε δύο μέρη. Ένα αριστερά του ίσον και ένα δεξιά του ίσον. Αυτά που λέω είναι πάρα πολύ σημαντικά να τα κατανοήσετε. Αριστερά από το ίσον, το κομμάτι αυτό ονομάζεται πρώτο μέλος ή μέρος. Πρώτο μέλος. Από αριστερά προς τα δεξιά. Το κομμάτι αυτό ονομάζεται δεύτερο μέλος. Δεύτερο μέλος ή μέρος. Άρα η μία εξίσωση αποτελείται από δύο μέλη ή δύο μέρη. Το πρώτο και το δεύτερο. Το πρώτο είναι αριστερά από το ίσον, το δεύτερο είναι δεξιά από το ίσον. Για να λυθεί μια τέτοια εξίσωση υπάρχει μια μεθοδολογία. Και η μεθοδολογία αυτή είναι η εξής που θα ακολουθήσουμε παρακάτω.
Ξαναγράφω πάλι την εξίσωση. 5χ συν 100 ίσον με 3χ συν 300. Θα γράφω το σύμβολο συνεπάγεται, που σημαίνει συμπεραίνομαι ότι. Εσείς αν θέλετε μην το γράφετε, συνεχίστε από κάτω. Συνεπάγεται, συμπεραίνομαι ότι. Λοιπόν, για να λυθεί μια τέτοια εξίσωση θα πρέπει να χωρίσω γνωστούς από αγνώστους. Τι σημαίνει γνωστούς από αγνώστους? Γνωστοί είναι αυτοί οι οποίοι έχουν ήδη μια τιμή, το 100 και το 300. Το 5χ όμως είναι άγνωστος και το 3χ είναι άγνωστος για το λόγο τον απλό ότι δεν έχει πάρει μια συγκεκριμένη τιμή το χ, άρα δεν ξέρω πόσο κάνει. Δεν ξέρω πόσο κάνει το 5χ, άρα θεωρείται άγνωστος. Το ίδιο και το 3χ. Για να λυθεί αυτή η εξίσωση θα πρέπει να χωρίσω γνωστούς από αγνώστους και να φέρω τους αγνώστους στο πρώτο μέλος και τους γνωστούς στο δεύτερο μέλος. Εδώ να σημειώσουμε ότι κάθε φορά που θα μεταφέρουμε έναν άγνωστο από ένα μέλος σε ένα άλλο μέλος, τότε αλλάζει το πρόσημό του. Το ίδιο συμβαίνει και με έναν αριθμό και με τους γνωστούς. Κάθε φορά που θα αλλάζουν μέλος, αλλάζουν και πρόσημο. Στη συγκεκριμένη την περίπτωση, αφού θα φέρουμε όλους τους αγνώστους στο πρώτο μέλος, τι παρατηρώ και βλέπω ότι το 5χ είναι ήδη στο πρώτο μέλος, δεν το πειράζω επομένως και γράφω 5χ όπως είναι. Ψάχνω να βρω την εξίσωση αν έχω άλλον άγνωστο. Έχω. Ποιος είναι αυτός? Ο 3χ. Πού βρίσκεται? Στο δεύτερο μέλος, μετά το ίσον. Πού θέλω να πάει? Στο πρώτο μέλος. Επομένως, τι θα κάνω? Θα αλλάξω το πρόσημο το οποίο έχει. Το πρόσημο του εδώ είναι το συν, παρόλο που δεν φαίνεται, και όταν δεν φαίνεται είναι το συν. Ιδάλλως στο πλήν το βάζουμε και έχουμε το 3χ θα πάει στο πρώτο μέλος και θα γίνει μείον 3χ. Τελείωσαν οι άγνωστοι. Τελείωσαν οι άγνωστοι. Ίσον. Και λέω τώρα, θέλω τους γνωστούς στο δεύτερο μέλος. Για να πάνε οι γνωστοί στο δεύτερο μέλος θα είναι ή στο πρώτο ή αν είναι στο δεύτερο θα παραμείνουν στο δεύτερο. Όσοι είναι στο πρώτο μέλος θα πάνε στο δεύτερο και θα αλλάξουν πρόσημο. Όσοι είναι στο δεύτερο παραμένουν έτσι όπως είναι. Μπορείτε να ξεκινήσετε από όπου θέλετε. Τι εννοώ? Μπορείτε να μεταφέρετε το συν 100 στο δεύτερο ή να ξεκινήσετε από το συν 300 το οποίο είναι στο δεύτερο μέλος και μένει όπως είναι. Άρα δεν χρειάζεται να γράψω συν 300, αρχίζω 300 που είναι στο δεύτερο και δεν αλλάζει μέλος και το συν 100 θα το πάω στο δεύτερο μέλος. Άρα επομένως από συν 100 θα γίνει πλην 100, πλην 100. Συνεπάγεται, χώρισα γνωστούς από αγνώστους. Το επόμενο μου βήμα είναι να κάνω πραξούλες, πράξεις. Πράξεις γίνονται μεταξύ ιδίων γραμμάτων ή και αριθμών. Σε αυτή την περίπτωση οι πράξεις θα γίνουν με τα γράμματα και οι αριθμοί θα γίνουν μεταξύ τους. Δηλαδή, τι παρατηρώ τώρα εδώ? Ότι έχω το 5χ συν μείον το 3χ. Άρα 5χ μείον 3χ, σαν να λέμε έχω 5 πρόβατα και μου παίρνουν 3 πρόβατα, πώς θα μου μείνουν? 2 πρόβατα. 5χ μείον 3χ ισούται με 2χ. Ίσον 300 πλην 100 μας κάνει 200. 200. Συνεπάγεται. Σε αυτή την περίπτωση έχω φτάσει να έχω μόνο άγνωστο στο πρώτο μέλος και γνωστό στο δεύτερο μέλος. Και έχω βρει πόσο κάνει το 2χ. Εγώ όμως θέλω να βρω πόσο κάνει το χ. Τι κάνω? Διαιρώ με το συντελεστή το αγνώστο. Τι ονομάζουμε συντελεστή το αγνώστο? Συντελεστή το αγνώστο ονομάζουμε τον αριθμό με το πρόσημο του, ο οποίος πολλαπλασιάζεται με τον άγνωστο. Επαναλαμβάνω, πολλαπλασιάζεται. Εδώ υπάρχει το επί, όπως είπαμε, έτσι. Λοιπόν, άρα επομένως σε αυτή την περίπτωση ο συντελεστής του χ είναι ο αριθμός 2. Τι κάνω? Διαιρώ πρώτο και δεύτερο μέλος με το 2. 2χ δια 2 ίσον πρώτα γραμμή κλάσματος 200 δια 2. Γιατί θέλω να διώξω το 2 από το 2χ και να μείνει μόνο το χ. Συνεπάγεται. 2χ δια 2 απλοποίηση, χ ισούται 200 δια 2 μας κάνει 100. Άρα η λύση μου είναι το χ ίσον με 100. Για να δω λίγο όμως, αγαπητοί μου φίλοι, αγαπητά παιδιά, ισχύει αυτό που βρήκα ή βρήκα κάτι το οποίο είναι αυθαίρετο? Παίρνω την πρώτη εξίσωση και στη θέση του χ βάζω το 100. Επαλήθευση λέγεται αυτή.
Εσείς δεν θα την κάνετε αυτήν. Εγώ την κάνω τώρα γιατί είμαστε αρχικά και πρέπει να σας το αποδείξω. Επαλήθευση. Τι σημαίνει επαλήθευση? Σημαίνει θα βάλω στη θέση του χ τον αριθμό που βρήκα για να δω αν βγαίνει αληθινό. 5 επί 100 συν 100. Και θέλω να δω αυτό αν θα είναι ίσο με το 3 επί 100 συν 300. Για να δω λίγο τι συμβαίνει. 5 επί 100, 500. Συν 100 ίσον 300 συν 300. Τι βλέπω? 5 επί συν 100, 600 ισούται με 600. Άρα για τον αριθμό χ όταν γίνει 100 ισχύει αυτή η ισότητα. Επανέρχομαι όπως και πριν. Τι σας είπα πριν? Σας είπα πριν ότι ψάχνω να βρω για ποιο χ ισχύει αυτή η ισότητα. Και τελικά μέσα από τη μεθοδολογία κατέληξα ότι όταν το χ πάρει την τιμή 100, τότε ισχύει η ισότητα αυτή. Και γιατί αποδεικνύεται αυτό? Διότι βάζοντας στη θέση του χ το 100, βρίσκουμε ότι το 600 είναι ίσο με το 600, ισχύει η ισότητα. Γι' αυτό και λέγεται εξίσωση. Δηλαδή γίνεται μία ισορρόπηση της ζυγαριάς κατά κάποιο τρόπο. Το πρώτο μέλος είναι ένα ζυγός, το δεύτερο μέλος είναι ένα ζυγός και ισορροπεί. Το ίσον σημαίνει ισορροπεί. Για ποια τιμή του χ ισορροπεί? Για την τιμή 100. Υπάρχει άλλη τιμή? Όχι. Γι' αυτό λέγεται ενός αγνώστου. Καμιά άλλη τιμή δεν μπορεί να δώσει ίσον εδώ και να είναι τα πρώτο μέλος και το δεύτερο το μέλος ίσον. Σταματάω για λίγο και συνεχίζουμε. Λοιπόν, καλά μου παιδιά και καλοί μου μαθητές, επανέρχομαι και πάλι. Λοιπόν, για να δούμε κάποιες άλλες περιπτώσεις για την εξίσωση πρώτου βαθμού. Είδαμε εδώ προηγουμένως ότι τι έχουμε μία λύση. Για να δούμε λίγο αυτή την περίπτωση, άλλες περιπτώσεις, θα δούμε αυτή την περίπτωση η οποία μοιάζει με την περίπτωση της εφαρμογής 3 του βιβλίου σας, σελίδα 19. Δεν είναι ίδια, αλλά μοιάζει. Δεν μπορώ να βάζω ίδιες. Λοιπόν, τι παρατηρούμε εδώ πέρα? Ότι μας ζητάει να λύσουμε αυτή την εξίσωση. Η δουλειά μας ποια είναι? Η δουλειά μας είναι να βρούμε για ποιο χ συμβαίνει το να είναι ίσο το πρώτο μέλος με το δεύτερο μέλος. Εδώ όπως βλέπετε έχουμε και πραξούλες. Το 2 πολλαπλασιάζεται με την παρένθεση και το 5 πολλαπλασιάζεται την παρένθεση. Συνεπάγεται. Τι παρατηρώ? Ότι πρέπει να κάνω τις πράξεις. Πώς κάνω αυτές τις πράξεις? Προσοχή λίγο. Το 2 με το 3 και το 2 με το μείον χ. Επαναλαμβάνω, με το μείον χ. Άρα επομένως 2 επί 3 6, 2 επί μείον χ συν επί πλην 2 χ. Και έχω τώρα. Το ίδιο θα συμβεί και παρακάτω με το 5. 5 με το χ, πολλαπλασιασμό, και το 5 με το μείον 2. Ό,τι πρόσημο έχει ο αριθμός μπροστά του, με αυτό πολλαπλασιάζω. 5 επί χ, συν επί συν 5 χ. Συν 5 επί μείον 2, συν επί πλην 10. Είναι ίσο με 3 χ συν 4. Συνεπάγεται. Εδώ τώρα τι κάνω? Αυτό το οποίο μάθαμε από την προηγούμενη την άσκηση. Θα χωρίσω γνωστούς από αγνώστους και για να σας διευκολύνω τώρα θα κάνω το εξής. Θα κοκκινήσω τους αγνώστους και θα τους φέρω στο πρώτο μέλος. Όσοι είναι στο πρώτο μέλος θα παραμείνουν στο πρώτο μέλος. Όσοι είναι στο δεύτερο μέλος οι άγνωστοι θα πάνε στο πρώτο και θα αλλάξουν πρόσημο. 1, 2, 3. Δεν είναι? Λοιπόν, άρα τι κάνω? Όσοι άγνωστοι είναι στο πρώτο μέλος τους αφήνω και όσοι είναι στο δεύτερο μέλος τους πάω στο πρώτο μέλος. Άρα ο μείον 2 χ είναι στο πρώτο μέλος, τον αφήνω όπως είναι, μείον 2 χ. Ο συν 5 χ είναι στο πρώτο μέλος, συν 5 χ. Έχω άλλον άγνωστο, το 3 χ. Το 3 χ είναι συν 3 χ, θα έρθει στο πρώτο μέλος και θα γίνει μείον 3 χ. Τόσο απλά. Τελείωσαν οι άγνωστοι, τελείωσαν. Ίσον. Και έχω τώρα, τι έχω τώρα? Τους γνωστούς. Τους γνωστούς τώρα θα τους πρασινίσω για να μπορέσετε να καταλάβετε λίγο τη διαφορά. Βεβαίως στα επόμενα δεν θα χρειάζεται να τα κάνετε αυτά εσείς. Θα κάνετε απευθείας τις μεταφορές χωρίς να χρειάζεται να κοκκινίζετε και να πρασινίζετε. Λοιπόν,
Και κλαίω τώρα το εξής. Θέλω να πάνε στο δεύτερο μέλος οι γνωστοί. Ξεκινάω και βλέπω στο δεύτερο μέλος ότι υπάρχει ο συν 4, ο 4 δηλαδή, ο οποίος δεν θα αλλάξει μέλος. Θα το γράφω 4. Έχω το 6 που είναι συν 6, θα πάει στο δεύτερο μέλος και θα γίνει πλην 6. Πλην 6. Και έχω και το μείον 10, το οποίο θα πάει στο δεύτερο μέλος και θα γίνει συν 10. Συνεπάγεται. Και έχω τώρα πραξούλες. Μείον 2χ, συν 5χ, μείον 3χ. Μείον 2χ συν 5χ μας κάνει συν 3χ. Συν 3χ πλην 3χ μας κάνει 0χ. Ή αν θέλετε παίρνουμε πρώτα τους αρνητικούς και μετά τους θετικούς. Ας πάρω πρώτα τους αρνητικούς. Λοιπόν, και έχω μείον 2χ, μείον 3χ, μείον 5χ. Το κάνω αναλυτικά για να μην λέτε πώς τα βρήκα. Έτσι ώστε να κατανοήσετε πλήρως. Λοιπόν, μείον 5χ συν 5χ ίσον, παίρνω τους αρνητικούς μείον 6 πρώτα, 4 και 10, 14, συν 14. Συνεπάγεται, μείον 5χ συν 5χ, δηλαδή μου χρωστούσανε 5 πρόβατα και μου τα δώσανε. Άρα δεν μου χρωστάνε τίποτα. Ή αν θέλετε, είχα 5 πρόβατα και μου τα κλέψανε. Δεν έχω τίποτα. Μείον 5χ συν 5χ είναι αντίθετοι αριθμοί, φεύγουνε και μας κάνει 0χ. Προσέξτε λίγο, δεν θα γράφετε 0, θα γράφετε 0χ, διότι από την πράξη αυτή προέρχεται ότι μείον 5χ συν 5χ μας κάνουν 0χ. Αυτό μετά κάνει 0. Στην πορεία θα μάθετε βεβαίως ότι το 0χ είναι το 0. Προς το παρόν όμως, επειδή έχουμε εξίσωση, θέλουμε να δούμε για ποιο σημείο, για ποιον αριθμό θα συμβεί αυτό. 0χ ισούται με μείον 6 συν 14 μας κάνει 8. Προσέξτε τώρα, δείτε τι συμβαίνει εδώ. Θέλουμε να βρούμε ένα τέτοιο χ, έτσι ώστε πολλαπλασιαζόμενο με το 0 να μας δώσει 8. Λίγο παράξενο, δεν ακούγεται αυτό. Και καλώς ακούγεται παράξενο, γιατί είναι παράξενο. Ας δοκιμάσουμε μία τιμή να βάλω στο χ. Αν βάλω το 1. 0 επί 1, 0. Το 0 ίσο με 8. Δεν μπορεί να ισχύει. 0 επί 5, 0. 0 επί πλην 2, 0. Άρα αυτό το γενόμενο είναι πάντοτε 0. Δηλαδή μέσα από αυτό εμείς τι θέλουμε? Θέλουμε ουσιαστικά, θέλουμε το 0 να γίνει ίσο με το 8. Αυτό όμως είναι αδύνατο. Αδύνατο. Και αυτή εδώ ονομάζεται αδύνατη. Αδύνατη. Δηλαδή, τι σημαίνει αδύνατη? Σημαίνει ότι δεν έχει λύση. Άρα, μαθαίνουμε πρώτη εξίσωση που κάναμε μία λύση, δεύτερη εξίσωση που κάναμε καμία λύση αδύνατη και θα δούμε τώρα λίγο και την τρίτη την περίπτωση στην οποία έχουμε άπειρες λύσεις. Εδώ δηλαδή δεν υπάρχει χ που να επαληθεύει την εξίσωση. Και αυτό γιατί θέλουμε χ να βγάζει το 0 ίσο με το 8. Δεν μπορεί να συμβεί αυτό. Άρα όταν έχουμε 0 χ ίσο με έναν αριθμό, αυτή η εξίσωση είναι αδύνατη. Σταματάω για λίγο και επανέρχομαι. Και επανέρχομαι με την τρίτη περίπτωση. Ποια είναι η τρίτη περίπτωση? Η τρίτη περίπτωση είναι αυτό που σας είπα από την αρχή, αν τελικά έχει άπειρες λύσεις. Θα μου πεις πώς το ξέρεις αυτό? Από το αποτέλεσμα το οποίο θα βγάλω. Πρώτη περίπτωση, μία λύση. Δεύτερη περίπτωση, καμία λύση αδύνατη. Και τρίτη περίπτωση είναι η γάμα που γράφω εδώ. Γράφω την εξίσωση 5χ-3 ισούται με 2 επί παρένθεση χ πλην 4 συν 3χ συν 5. Για να δούμε λίγο τι αποτέλεσμα θα βγάλουμε. Συνεπάγεται. 5χ-3 και γιατί δεν κάνω τίποτα? Γιατί πρέπει να κάνω τις πράξεις και να τελειώσω με τις πράξεις. Επαναλαμβάνω. 2 επί χ, 2 επί πλην 4, 2 επί χ, 2χ, 2 επί πλην 4 πλην 8 συν 3χ συν 5. Συνεπάγεται. Γνωστούς από αγνώστους. Τι είπαμε στους γνωστούς από αγνώστους? Τους αγνώστους όλους στο πρώτο μέλος, του γνωστούς στο δεύτερο μέρος. Άρα το 5χ στο πρώτο κρατάω. 5χ. Έχω όλο ανάγνωστο? Έχω. Το 2χ. Το 2χ είναι στο δεύτερο μέλος. Πού θα το πάω? Θα το πάω στο πρώτο μέλος. Τι θα κάνει? Θα αλλάξει πρόσημο. Μείον 2χ. Έχω άλλο ανάγνωστο. Το συν 3χ. Θα είναι στο δεύτερο, θα πάει στο πρώτο. Τι θα γίνει? Μείον 3χ.
Ίσον. Γιατί βάζω ίσον? Γιατί τελείωσαν οι άγνωστοι. Και ξεκινάω από το δεύτερο μέλος. Το μείον 8 είναι στο δεύτερο μέλος, άρα παραμένει στο δεύτερο και δεν αλλάζει πρόσημο. Μείον 8. Το συν 5 είναι στο δεύτερο μέλος, παραμένει στο δεύτερο και δεν αλλάζει συν 5. Και το πλην 3 πάει στο δεύτερο μέλος και γίνεται τι? Συν 3. Συν 3. Συνεπάγεται. 5χ μείον 2χ, μείον 3χ, μείον 5χ. Μείον 5χ ίσον μείον 8. 5 και 3, 8. Συν 8. Συνεπάγεται. 5χ μείον 5χ. 0χ ισούται με 0. Προσέξτε λίγο τώρα. Ψάχνω να βρω ουσιαστικά, τι ψάχνω να βρω, ποια χ επαληθεύουν αυτή την εξίσωση. Δηλαδή, ποιον αριθμό να βάλω στη θέση του χ για να γίνεται το 0 ίσο με το 0. Προφανώς, όπως καταλαβαίνετε, όποιον αριθμό και να βάλω, τι ψάχνω εδώ να βρω? Ψάχνω να βρω αν το 0 είναι ίσο με το 0. Αυτό σημαίνει πάντοτε. Γιατί 0 επί χ κάνει 0. Άρα, στο χ μπορώ να βάλω πολλές τιμές. Πόσες πολλές τιμές? Άπειρες, μπράβο αν το είπε κάποιος. Άπειρες τιμές. Σε αυτή την περίπτωση η εξίσωση αυτή ονομάζεται ταυτότητα. Ταυτότητα. Τι σημαίνει ταυτότητα? Δηλαδή πάντοτε ισχύει. Ταυτότητα. Ή έχει άπειρες λύσεις. Άπειρες λύσεις. Ή έχει ακόμα μια ονομασία ή αόριστη. Αόριστη δεν μπορεί να οριστεί δηλαδή το χ. Αυτές οι τρεις έννοιες είναι ακριβώς ίδιες. Επαναλαμβάνω. Μάθαμε πώς έχουμε στις εξισώσεις πρώτου βαθμού μία λύση. Εδώ το χ είναι 100, κάνω και επαλήθευση. Μάθαμε δεύτερη περίπτωση να είναι αδύνατη. Τι να κάνω επαλήθευση να κάνω αφόσον δεν υπάρχει κανένα χ που να την επαληθεύει. Και τρίτη περίπτωση μάθαμε να είναι αόριστη. Και τι σημαίνει αόριστη? Ταυτότητα ή άπειρες λύσεις σημαίνει ότι όποιον αριθμό να βάλω στο χ, η εξίσωση αυτή ισχύει, η ισότητα αυτή ισχύει. Επαληθεύεται δηλαδή για κάθε χ που ανήκει στο σύλλογο των πραγματικών αριθμών. Αυτά θα τα μάθετε αργότερα που θα μεγαλώσετε. Επομένως, μία εξίσωση πρώτου βαθμού ή θα έχει μία λύση ή δεν θα έχει καμία λύση ή θα έχει άπειρες λύσεις. Αυτές είναι αγαπητά μου παιδιά, αυτές είναι οι τρεις περιπτώσεις για μια εξίσωση πρώτου βαθμού. Σταματάω για λίγο και επανέρχομαι. Αγαπητά μου παιδιά και αγαπητοί φίλοι, επανέρχομαι και πάλι. Θα λύσω μαζί σας μια εξίσωση τώρα, την οποία ούτε καν ξέρω πόσο θα βγει, ούτε καν ξέρω τι αποτέλεσμα θα βγάλει, την οποία θα βγάλω τώρα από το μυαλό μου, γιατί εν πάση περιπτώσει έχουμε και κάποια πείρα γύρω στα 35 χρόνια με 40 χρόνια και αν βάλουμε και τα μαθηματικά και τα μαθητικά τα χρόνια, η πείρα αυτή φτάνει στα 50. Λοιπόν, θα γράψω μία εξίσωση και μαζί θα προχωρήσουμε για να τη λύσουμε. Μπορείτε να κάνετε το εξής. Μόλις γράψετε την εξίσωση, να πατήσετε pause και να προσπαθήσετε να τη λύσετε μόνοι σας. Εάν όχι, δείτε πώς θα ξεκινήσω τα πρώτα βήματα και σταματάτε και προχωράτε. Εγώ θα προσπαθήσω να τη λύσω αναλυτικά και αργά. Λοιπόν, μείον 2 επί χ πλην 1 μείον 3 επί 2 μείον 4χ συν 5χ ισούται με μείον 10 συν 3 επί χ πλην 1 μείον 2χ συν 1 πλην χ. Συνεπάγεται. Δεν πανικοβάλλομαι καθόλου. Μην τη βλέπετε μεγάλη, μην τη βλέπετε καθόλου μεγάλη και μην πανικοβάλλεστε καθόλου.
Όταν θα λύνετε ασκήσεις, θέλω να σας μεταδώσω κάτι από το δικό μου το θάρρος και τη δική μου την γνώση και τη δική μου τη μεθοδολογία. Ποτέ δεν θα βλέπετε την άσκηση ολόκληρη και τρομάζετε. Δεν θα τρομάζετε από την άσκηση καθώς τη βλέπετε ολόκληρη. Αλλά κάθε άσκηση είναι τμηματική. Δηλαδή λύνεται τμηματικά, σιγά σιγά. Και επειδή εργαζόμαστε από αριστερά προς τα δεξιά, παγκοσμίως στα μαθηματικά, έχουμε να δούμε κάτι. Τι? Το πρώτο είναι ο πολλαπλασιασμός του -2 με την παρένθεση χ+1. Γιατί λέω το -2? Γιατί μπροστά του έχει το πρόσημο μείον. Άρα επομένως εδώ το ξαναγράφω, να ξέρετε είναι το επί. Το επί. Εδώ είναι το επί. Το επί. Επί. Εντάξει. Άρα επομένως κάθε φορά που βλέπετε ότι δεν υπάρχει ένα σύμβολο στον αριθμό και στην παρένθεση είναι το επί. Γίνεται πολλαπλασιασμός. Τι έχουμε τώρα? Έχουμε κάτι πάρα πολύ απλό. Το -2 να το πολλαπλασιάσουμε με την παρένθεση χ+1. Ουσιαστικά με κάθε έναν όρο της παρένθεσης. Το -2 με το χ και το -2 με το -1. Μείον επί συν μείον. -2χ μείον επί μείον συν. -2 επί -1 συν 2. Τελειώσαμε. Βλέπετε πως απλοποιείται. Πάμε. Το δεύτερο τώρα. -3 επί 2 και -3 επί -4χ. Κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, μείον επί συν μείον, -6, μείον επί μείον συν, μείον επί μείον συν 12χ. Κανένα απολύτως πρόβλημα. Εδώ δεν έχω πράξει, συν 5χ. Ίσον. Και εδώ δεν έχω πράξει, μείον 10. Και έχω τώρα το συν 3 με το χ και το συν 3 με το +1. Δεν θα τα κάνετε αυτά συνέχεια εσείς. Εγώ τα κάνω αυτά για τον απλούστατο λόγο ότι τώρα σας τα μαθαίνω. Έτσι, τα μαθαίνετε. Είναι στην αρχή, επομένως σας βοηθάει. Κάποια στιγμή θα αποκτήσετε πείρα. Και έχω τώρα το εξής. Συν επί συν 3χ και συν επί πλην 3. Εδώ τώρα στην πορεία δεν έχω να πολλαπλασιάσω κάτι με την παρένθεση ή για έναν πονηρά σκεπτόμενο και έξυπνα σκεπτόμενο υπάρχει το 1. Υπάρχει το 1 εδώ βοηθητικό. Αν είναι, λέει, αν είναι ιδάλλως, θα πρέπει να σκεφτείτε ότι έχω ένα μείον έξω από μια παρένθεση και τι κάνω? Βγάζω την παρένθεση. Βγάζω το πρόσημο μέσα από τους όρους αντίθετα από ό,τι είχανε. Ή μπορώ να κάνω το πολλαπλασιασμό όπως έχω μάθει μέχρι στιγμής. Το ίδιο πράγμα είναι ακριβώς. Μείον επί συν μείον 2χ και μείον επί συν μείον 1. Μείον 1 επί 1, μείον 1. Και παρακάτω μείον χ. Βλέπετε αυτό το οποίο θεωρούσατε πολύ δύσκολο και θεωρούσαμε και μας τρόμαξε στην αρχή, πόσο απλό έγινε τώρα? Πάρα πολύ απλό. Τι έχω να κάνω τώρα? Γνωστούς από αγνώστους. Γνωστούς από αγνώστους. Αν θέλετε, μπορώ να θέλετε να απλοποιήσω τα πράγματα κάνοντας τις πράξεις στο πρώτο μέλος με τους αγνώστους μεταξύ τους και τους γνωστούς μεταξύ τους και στο δεύτερο μέλος με τους αγνώστους μεταξύ τους και τους γνωστούς μεταξύ τους και μετά κάνω τη μεταφορά. Προτιμήστε να κάνετε αυτό που σας λέω το δεύτερο εγώ. Να κάνετε δηλαδή πρώτα τις πράξεις στο πρώτο μέλος εφόσον έχουν γίνει οι πολλαπλασιασμοί έτσι ώστε να μείνετε με μικρά ποσά και με μικρές ποσότητες. Δηλαδή να μην έχετε μετά να προσθέσετε 4, 5, 6 όρους. Θα σας βοηθήσω λέγοντας το εξής. Στο πρώτο μέλος βλέπετε ότι έχω τι έχω? Τους αγνώστους, οι οποίοι είναι ο -2χ, ο συν 12χ και ο συν 5χ. Ή θα κάνω τις πράξεις εδώ πρώτα και μετά θα συνεχίσω να φέρνω στο πρώτο μέλος τους αγνώστους στο δεύτερο ή αν θέλετε τα μεταφέρω όλα από την αρχή. Θα σας δείξω και τους δύο τρόπους. Πρώτον, σε αυτόν τον τρόπο τώρα που θα κάνω θα προσθέσω τους αγνώστους στο πρώτο μέλος που είναι μεταξύ τους και τους γνωστούς στο πρώτο μέλος μεταξύ τους. Το ίδιο θα κάνω και στο δεύτερο μέλος. Και θα δείτε ότι θα βρω ακριβώς το ίδιο πράγμα. Λοιπόν, στον πρώτο τρόπο έχω τώρα -2χ συν 12χ συν 5χ. Ή τους γράφω μαζί και μετά κάνω την πράξη ή μπορώ να την κάνω την πράξη καθώς μιλάω τώρα. Λέω -2χ συν 12χ μας κάνει συν 10χ και 5χ μας κάνει 15χ. 15χ. Και έχω τους γνωστούς τώρα.
συν 2 πλην 6, το οποίο μας κάνει πλην 4. Πλην 4. Ίσον. Ξεκινάω πάλι. Συν 3χ πλην 2χ πλην χ. Συν 3χ πλην 2χ, πόσο μας κάνει? Μας κάνει χ. Χ πλην χ μας κάνει 0. 0χ δεν το γράφω. Και έχω μετά να έχω τους σταθερούς. Μείον 10, μείον 3, μας κάνει μείον 13, μείον 1, μας κάνει μείον 14. Μείον 14. Συνεπάγεται. Γνωστούς από αγνώστους. Εδώ δεν έχω κανέναν άγνωστο, γιατί 3χ, μείον 2χ, μείον χ μας κάνει 0χ, δεν το γράφω καθόλου. Και έχω τώρα εδώ γνωστό από αγνώστους, από την περίπτωση έχω μόνο τον γνωστό μείον 4 που μπορεί να τον πάω στο δεύτερο μέλος. Και έχω 15χ ισούται με μείον 14 συν 4. Και έχω τώρα εδώ. Συνεπάγεται 15χ ισούται με μείον 14 συν 4 μας κάνει μείον 10. Διαιρώ με το συντελεστή το αγνώστο, ο οποίος είναι το 15, και έχω 15χ δια 15 είναι ίσο με μείον 10 δια 15. Το με αυτό φεύγει και μένει εδώ πέρα, συνεπάγεται χ ισούται με μείον 10 15 ή μπορώ να κάνω την απλοποίηση με το 5 και να βρω μείον 2 τρίτα. Για να δούμε με το δεύτερο τον τρόπο. Αυτό δηλαδή που είναι ο απλούστερος, χωρίς εν πάση περιπτώσει ιδιαίτερες μαθηματικές δεξιότητες. Όπως είμαι από εδώ, τι κάνω? Μεταφέρω όλους τους αγνώστους στο πρώτο μέλος. Αυτοί που είναι στο πρώτο μέλος τους αφήνω έτσι όπως είναι. Και έχω τώρα μείον 2χ, το αφήνω όπως είναι, συν 12χ, συν 5χ, και έχω τώρα το συν 3χ θα έρθει στο πρώτο μέλος, θα γίνει μείον 3χ, το μείον 2χ θα έρθει στο πρώτο μέλος, θα γίνει συν 2χ, και το μείον χ θα έρθει στο πρώτο μέλος, θα γίνει συν χ. Ίσον. Ξεκινάω από το δεύτερο μέλος για τους γνωστούς και λέω ότι είναι στο δεύτερο μέλος δεν αλλάζει. Μείον 10, μείον 3, μείον 1, σωστά, μείον 10, μείον 3, μείον 1, και έχω τώρα από το πρώτο μέλος που θα το πάω στο δεύτερο και θα παρατηρήσω ότι πρέπει να αλλάξω πρόσημο. Μείον 2, συν 6 και τελείωσα. Συνεπάγεται. Θα πρέπει να βρω το ίδιο. Έχω τώρα. Παίρνω όλους τους αρνητικούς. Μείον 2χ, μείον 3χ, μας κάνει μείον 5χ. Και τους θετικούς 12χ και 5χ 17χ και 2 19χ και 1χ 20χ. Συν 20χ. Ίσον. Και έχω τώρα τους αρνητικούς, μείον 10, μείον 3, μείον 13, μείον 1, μείον 14, μείον 16. Συν 6. Σαφώς και πρέπει να βρω ίδιο αποτέλεσμα. Αν δεν βρω ίδιο αποτέλεσμα, δεν κάνουμε τίποτα άλλο. Μην ανησυχείτε, θα βρω. Στα μαθηματικά, ούτε τρόπο και να κάνεις, αν είναι σωστός, το αποτέλεσμα θα βγει σωστό. Μείον 5χ συν 20χ μας κάνει 15χ, το οποίο είναι ίσο με μείον 16 συν 6 μας κάνει μείον 10. Μήπως σας θυμίζει κάτι? 15χ με μείον 10. Αυτή είναι η μαγεία των μαθηματικών. Είναι η ομορφιά των μαθηματικών αυτή. Τι κάνω τώρα? Διαιρώ πάλι με το συντελεστή το αγνώστο και έχω 15χ προς 15 είναι ίσο με μείον 10 προς 15. Συνεπάγεται χ ισούται με αυτό, το κάνω πιο αναλυτικά, μείον 10 15 ίσον με μείον 2 τρίτα. Βλέπετε, είναι αδύνατο να μην βγει ίδιο αποτέλεσμα εφόσον τα έχω κάνει σωστά. Άρα επομένως, αγαπητά μου παιδιά, αγαπητοί μου φίλοι, αφόσον φτάσετε στο βήμα αυτό, μπορείτε ή να πάτε να κάνετε τις πράξεις στο πρώτο μέλος μεταξύ γνωστών και αγνώστων, τους αγνώστους μεταξύ τους, τους γνωστούς μεταξύ τους, και μετά να τα μεταφέρετε στο πρώτο μέλος,
ή αν θέλετε τα μεταφέρετε όλα στο πρώτο μέλος, τους αγνώστους εννοώ, και τους γνωστούς στο δεύτερο μέλος και κάνετε μετά τις πράξεις. Το αποτέλεσμα θα βγει ίδιο. Σε αυτή την περίπτωση η λύση της εξώσεως είναι το μείον 2 τρίτα. Προσπαθήστε να τη λύσετε μόνοι σας την άσκηση αυτή ή παρόμοιες ασκήσεις σαν και αυτή που είναι από το βιβλίο και θα δείτε ότι είναι απλά. Μας φοβούνται τα μαθηματικά. Δεν τα φοβόμαστε εμείς. Εντάξει, λοιπόν, προς το παρόν έχουμε τελειώσει το ένατο μάθημα για τις εξώσεις πρώτου βαθμού. Θα επανέλθω σε άλλο μάθημα, σε δεύτερο, το οποίο θα είναι με τις εξώσεις που έχουν κλάσματα.